Μην ανεβάζετε ψηλά τον πύχη για το ανέκδοτο το σημερινό. Που λέτε θα είναι το ανέκδοτο της, τι είπες, δεκαετίας. Προχώρανε. Το ανέκδοτο αυτό μου το είπε ο Πάρης, τον ξέρει τον Πάρη. Δημήτρη. Ποιο Πάρη? Το ξέρεις τον Πάρη? Όχι. Ούτε εγώ. Μου το είπε ο κουμπάρος μου, που το είπε ο Πάρης. Λοιπόν, είναι δύο αλλοδαποί και δουλεύουνε. Κάποια στιγμή τελειώνει το 8ωρο τους, ξέρω εγώ, πάνε στο σπίτι, μένουν μαζί. Αυτοί είναι ο Ντορέ και ο Εμίλιο. Δύο αλλοδαποί, τα ονόματά τους. Πάνε σπίτι, λέει τι θα φάμε τίποτα να παραγγείλουμε. Λέει ναι, τι θέλεις, λέει πίτσα. Εντάξει, λέει παραγγέλνουμε. Λέει ο Εμίλιο, μπαίνω να κάνω ένα μπάνιο και βγαίνω. Μπαίνει ο Εμίλιο, έκανε μπάνιο, έρχεται η πίτσα, τη βλέπει ο Ντορέ, αρχίζει τρώει. Πεινούσε εκεί, τρώει. τρώει, μένει ένα κομμάτι πίτσα. Βγαίνει ο Εμίλιο απ' έξω, βγαίνει μέσα από τον μπάνιο, τη βλέπει την πίτσα, του λέει Ντορέ, μη φας όλα εσύ. Τέλα Παναγία, έλα Χριστέ, τι θέλει να πει. Ντορέ, μη φας όλα εσύ. Είπαμε, θα είναι το χειρότερο.